ζούλακι. Να το πεζάκι μου, μωρέ. Να το ο μπουμπουνάκος μου, μωρέ. Να το παιδί μου το όμορφο, το παιδί μου το καλό. Πού είσαι εσύ, Πασά μου? Πού είναι το παιδί μου? Πού είναι η ουρίτσα τώρα, γιατί δεν πάει τσίγκαρ τσίγκαρ? Πού είναι η ουρίτσα του παιδιού μου, μωρέ? Πού είναι το πεζάκι μου, μωρέ, το πεζάκι μου? Το καλό. Έλα. Αυτό είναι. Έλα. Μια τσουτσουλίκα έχουμε εμείς. Μια τσουτσουλίκα έχουμε εμείς. Είμαστε καλά πεζάκια. Ζυγάνε πεζάκια. Τσιγκουρ, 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 τσιγκουρ. Τσιγκουρ, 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 τσιγκουρ. Σκύψε πάνω. Τσιγκουρ, τσιγκουρ, τσιγκουρ. Τέλεια. Το πεζάκι το καλό το πεζάκι. Εγώ δεν μπορώ να το τσατσαλάω. Άντε το πολύ έτσι να το κάνω. Το πολύ έτσι να το κάνω το παιδί μου. Το πεζάκι. Το μωρό μου. Έλα να δείξουμε και τα ζοντάκια. Δάτε τα ζοντάκια μας. Δάτε τα ζοντάκια. Δάτε το παιδί μου. Αχ.